Ξεκινούν τα μαθήματα διδαχής της ελληνικής γλώσσας. Δύο πράγματα έχω να πω. Διαστόματος Πλάτωνος, όπως μας τα έχει παραδώσει. Εκάσι βέβηλη και ουδής αγιομέτρητος εισήτω εν το οίκο μου. Επειδή για να διδαχθούμε κάτι οφείλουμε πρώτα να το ακούσουμε, διότι μόνο έτσι θα μπορέσουμε να έχουμε την απόδοση και την ηχητική συνάφεια, για να μην πω συγγένεια, προς αυτό με το οποίο θα ασχοληθούμε. Θα σας παρουσιάσω κάποια κείμενα στην αρχή και αργότερα θα μπούμε σε κανόνες. Ξεκινάμε με ένα έργο που έχει γράψει ο Ολυμπιόδωρος περί του βίου του Πλάτωνος. Η παράδοση θα είναι μονάχα στην αρχαία γλώσσα καταρχήν και στην πορεία θα δούμε. Ο μεν Αριστοτέλης, αρχόμενος της εαυτού θεολογίας φυσήν. Πάντες άνθρωποι ιδένε ορέγονται φύση, σημείων δε ή των αισθήσεων αγάπησης. Εγώ δε, της του Πλάτωνος φιλοσοφίας αρχόμενος, φέιναν τούτο μιζώνος, ότι πάντες άνθρωποι της Πλάτωνος φιλοσοφίας ορέγονται. Χριστόν παραυτής άπαντες αρίσας θεεβουλόμενοι και κάτοχοι της ταύτης νάμασιν είναι σπουδάζοντες. Και των πλατωνικών ενθουσιασμών πλήρης σε αυτούς καταστήσαντες, τέσσαρες δε εισιν ούτι παρά αυτό, εν τέτραση διαλόγης. Εις μεν εν τιμαίο, ον ενθουσιά, θεόληπτος γενόμενος και υποκρινόμενος των δημιουργών προς τα ουράνια δημιγορούντα περί της των τίδε διοικήσεως, ους νέους θεούς καλεί. Διό και ο Ιάμβληχος υπομνηματίζον των διάλογων επέγραψεν εις την δημιγορίαν του Διός. Δεύτερος ενθουσιασμός έστιν εν τη πολιτεία, εν θαμουσόληπτος γεγονός υπεκρίθη τας μούσας διεξιούσας την λύση της υπ' αυτού συστάσης πολιτείας. Εν θα φυσίν παντί γάρ γενομένο και φθορά έπεται εξ ανάγκης. Τρίτος ενθουσιασμός ο εν Φέδρο. Ένθα υπό τον Πλάτανον ο Σωκράτης φιλοσοφών περί του έρωτος νυμφόληπτος εγένετο. Τέταρτος ο εν Θεαιτήτο, όπου κατά φιλοσοφίαν ενθουσίασε των κορυφαίων υποκρινόμενος φιλόσοφων του τέστη των θεωρητικών. Τούτον τίνην ένεκεν πάντες τη του Πλάτωνος φιλοσοφία προστρέχουση.